Καλώς ήρθατε στον κόσμο της Forward X Robotics. Εδώ που η καινοτομία γίνεται πράξη. Η Forward X επαναπροσδιορίζει το μέλλον του αυτοματισμού αξιοποιώντας τεχνολογίες εχμής. Τα ρομπότ της Forward X έχουν σχεδιαστεί για να ενσωματώνονται πλήρως στις καθημερινές λειτουργίες κάθε επιχείρησης με τη βοήθεια υπερσύγχρονου λογισμικού, μεταμορφώνοντας ολόκληρους κλάδους βιομηχανίας. Η Forward X σας δείχνει τι σημαίνει πραγματικά μια έξυπνη αποθήκη, προσφέροντας ευρεία γκάμα αυτόνομων ρομπότ, AMRs και αυτόνομων περωνοφόρων ανυψωτικών μηχανημάτων. Κάθε μοντέλο λειτουργεί άψογα κάτω από ένα ενιαίο, απόλυτα συγχρονισμένο σύστημα διαχείρισης στόλου. Η Forward X Robotics πιστεύει σε ένα μέλλον όπου άνθρωποι και ρομπότ συνεργάζονται, οδηγώντας σε έναν πιο παραγωγικό και βιώσιμο κόσμο. Ο όμιλος Βογιατζόγλου, σε αποκλειστική συνεργασία με την Forward X, δεν προσφέρει απλώς ρομπότ, αλλά συμβάλλει στην εξέλιξη της βιομηχανίας και των logistics. Forward X Robotics. Καλύτερη απόδοση, μεγαλύτερη αξία.